Καλησπέρα φίλοι. Σήμερα θα δούμε τη λύση των δύο πρώτων σκελών της άσκησης 2.21 που δημοσιεύεται στην ομάδα. Έχουμε μία συνάρτηση όπως φαίνεται στο πίνακα. Θέλουμε να αποδείξουμε ότι το όριο της για χ να τίνει 1 είναι ίσο με το -5 και στη συνέχεια στο δεύτερο ερώτημα να αποδείξουμε ότι η εξώσια f του χ ίσο με το 0 δεν έχει λύση στο 0 κλειστό 1 ανοιχτό. Ξεκινάμε με το πρώτο ερώτημα κάνοντας μία αντικατάσταση που είναι η πρώτη και η τελευταία δουλειά που συνήθως κάνουμε στην έβρεση, στον υπολογισμό, εν πάση περιπτώσει, ενός ορίου. Διαπιστώνουμε ότι έχουμε μία προσδιοριστία 0 δια 0, οπότε εφαρμόζουμε τον κανόνα de l'Hopital που δίνει πολύ γρήγορα λύση στο συγκεκριμένο θέμα και παραγωγίζουμε αριθμητή και παρονομαστή. Έχουμε δηλαδή μείον 2χ, μείον 2 ρίζα χ, μείον 2χ επί 1 δια 2 ρίζα χ και η παράγωση του παρονομαστή είναι ίση με το 1. Εδώ, με μία απλή αντικατάσταση όπου και το 1, διαπιστώνουμε ότι το όριο είναι ίσο με το -5. Και προχωράμε στη συνέχεια στο δεύτερο ερώτημα της συγκεκριμένης άσκησης. Η εξώσια f του χ ίσο με το 0 στο κλειστό 0 ανοιχτό 1 είναι ισοδύναμη με την εξίσωση μείον χ τετράγωνο μείον 2χ ρίζα χ συν 3 ίσο με το 0. Εδώ παρατηρούμε, θεωρώντας ως ω του χ το πρώτο μέλος αυτής της εξίσωσης και παραγωγίζοντας την ω που ήδη έχουμε παραγωγή στον αριθμητή στο προηγούμενο ερώτημα, διαπιστώνουμε λοιπόν μετά από την παραγώγηση ότι προκύπτει αυτή εδώ η συνάρτηση, η οποία είναι αρνητική για κάθε χ που ανήκει στο ανοιχτό 0, 1 ανοιχτό. Η ω βέβαια είναι συνεχής στο 0, ω λοιπόν συνεχής στο 0, οπότε η ω είναι γνησίως φθήνουσα στο διάστημα κλειστό 0, 1 ανοιχτό. Επομένως, η ω του χ είναι μεγαλύτερη από την ω του 1. Ω του 1 από ό,τι φαίνεται είναι ίσο με το 0. Δηλαδή, η εξίσωση ω του χ ίσο με το 0 δεν έχει λύση στο διάστημα 0, 1 ανοιχτό. Οπότε, ισοδύναμα και η f του χ ίσο με το 0 δεν έχει λύση. Μία διαπίστωση που μπορούμε να κάνουμε εδώ παρατηρώντας τη συνάρτηση f είναι αφού στο 0 κλειστό 1 ανοιχτό η συνάρτηση του αριθμητή έχει θετικές τιμές και ο παρονομαστής στο συγκεκριμένο διάστημα έχει αρνητικές τιμές, συμπεραίνουμε ότι η f έχει αρνητικές τιμές στο διάστημα κλειστό 0,1 ανοιχτό. Να είστε καλά.